Έχουμε κοντά μας τον αρχιτέκτονα της μεγάλης επιτυχίας. Coach, συγχαρητήρια. Κλείνει μια χρονιά νομίζω με τον πλέον ιδανικό τρόπο, έτσι. Ναι, όλους τους στόχους μας πετύχαμε και Ευρώπη και οι δύο στόχοι που είχαμε στον ελληνικό χώρο και είμαστε πολύ καλά τώρα. Σίγουρα αποτελεί και για εσάς προσωπικά, είσαστε ο μεγάλος αρχιτέκτονας αυτής της ομάδας. Μια ομάδα που κατέκτησε τον DAB, μια ομάδα που κατέκτησε το πρωτάθλημα, ίσως, δεν ξέρω, ευκολότερα από ό,τι περίμενε κανείς. Ναι, το εύκολο είναι, το φτιάξαμε εμείς. Το φτιάξαμε εμείς για να φανεί εύκολο. Γι' αυτό είπα ο αρχιτέκτονας. Δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Για να κάνεις κάτι εύκολο πρέπει να έχεις πίσω πολλή δουλειά και πολύ κόπο. Και αυτό κάναμε, γι' αυτό και εμφανίστηκε σαν εύκολο. Σας ξέφυγε μόνο το ευρωπαϊκό. Του χρόνου η ομάδα θα είναι έτοιμη ή τι χρειάζεται αν θέλετε για να κάνει ακόμα μεγαλύτερη επέμβαση. Θέλει μια ειδική δουλειά και να είσαι έτοιμα πιο γρήγορα, να είσαι έτοιμος πιο γρήγορα για τις απαιτήσεις των ευρωπαϊκών υποχρεώσεων που το ξέρουμε αυτό και πιστεύω ότι θα το κάνουμε. Άρα να υποθέσω από ό,τι μου είπατε μετά και φλόρα στο τιμόνι. Έτσι νομίζω. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Μάλιστα, γιατί πέρσι είχε αμφιβολίες αν θα έμενε στη Λεωφόρο. Φέτος από νωρίς ξεκαθαρίζει ότι θα είναι ο τιμονιέρης του Παναθηναϊκού και την επόμενη σεζόν. Ο Τάσος Μπαρακτάρης αναζητά παίκτρια, αναζητά πρωταγωνίστρια για να έρθει μπροστά στην κάμερα της Νόβα να μιλήσει. Ο Παναθηναϊκός είναι ο πρωταθλητής Ελλάδος λοιπόν για το 2009 και εδώ διαχειρός Τέλειο Προσαλίκα το κύπελο στην ρούξη του Μητρέσκου για μία ακόμη αποθέωση για την ομάδα του Τριφυλιού. Ναι, Τάσος, ακούμε. Εγώ κοντά μου τη Φίφη Σαπαρεύσκα. Φίφη, νομίζω ότι αυτός ο τίτλος δεν χαρόταν με τίποτα για τον Παναθηναϊκό, έτσι. Όπως βλέπετε με τόσο κόσμο, με τόσο ωραία ατμόσφαιρα, δεν το χανόμαστε με τίποτα. Παρόλο που ο Ολυμπιακός σήμερα ήταν καλύτερος, έπαιζε καλύτερα. Όμως σε καμία στιγμή δεν χαλαρώσαμε. Το χρωστάμε στον κόσμο και συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Πού θέλεις να αφιερώσεις αυτό το τίτλο? Το τίτλο το περνώ σε όλο τον κόσμο που μας υποστηρίζει συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Αυτή ήταν η Φιντάνκα Ζαπαρέσκα, στα 39 έχει πατήσει, αλλά συνεχίζει να βοηθά τον Παναθηναϊκό στο κέντρο του φιλέ και συνεχίζει να παίζει στο maximum παρά την ηλικία της. Είσαι μεγάλη αρχηγός, τους ώμους σου τους βλέπω μια χαρά. Δεν έχεις βαρεθεί να σηκώνεις ούτε έχεις επηρεαστεί από τις κούπες. Όχι, μου στείλανε σήμερα ένα μήνυμα στο Facebook ένας φίλος και μου λέει προσέξτε κορίτσια, θα πάθετε υπερκούποση. Δεν νομίζω ότι θα βαρεθούμε ποτέ να σηκώνουμε κούπες. Η κάθε κούπα είναι και διαφορετική και πάντα ποτέ δεν είναι αρκετές. Ποτέ δεν είναι αρκετές. Πού θέλεις να αφιερώσεις αυτό το πρωτάθλημα? Νομίζω ότι μετά από τόσα χρόνια ήρθε η ώρα να το αφιερώσω στους γονείς μου και μετά στον υπέροχο κόσμο του Παναθηναϊκού. Λοιπόν, κάνε τώρα για την αποκάλυψη. Στη Σύρο ήταν Ερμούπολης Live. Απόψε το βράδυ που έχει. Δεν ξέρω αν θα βγούμε σήμερα το βράδυ, μάλλον για αύριο βράδυ μας βλέπω καλύτερα. Εντάξει, καλή επιτυχία, να είσαι καλά. Like this, no problem. Sanya, I think it's the closing of a great year. It's amazing. I mean, it's just amazing feeling. You know, we had so many fans today. Girls played good. I'm glad actually Olympiacos came in and played better today, which made it look more like final than it was last two games. So, you know, I'm glad that fans had got to see a good game, and at the end we still won 3-0. So, you know, let's celebrate 5-0-2, right? 5-0-2. Πολύ ικανοποιημένη η Σάνια Τομάζεβιτς, είπε ότι ήταν ευτυχής έργο που ο Ολυμπιακός έπαιξε κάπως καλύτερα σήμερα και έγινε ένας τελικός. Ήταν μια καταπληκτική ατμόσφαιρα. Ευχαριστεί πάρα πολύ τον κόσμο του Παναθηναϊκού για αυτό που δημιούργησε εδώ. Άξιζαν τον τίτλο γιατί έπαιξαν καλά όλη τη χρονιά. Sanya, where do you want to dedicate this title? This win? This title, yes. I just want to dedicate to the fans. I mean, they were amazing all year around, and thank you guys so much. It's such a privilege to play for a team like this. I also want to use this opportunity to congratulate the men's team. That's just amazing. I'm so happy to be a part of Panathinaikos family when such big things are happening, like winning European League. So thank you guys for everything. It's a great year. Thank you very much.